Καλημέρα σας. Είμαι η Ελένη Ζήση και θα σας μιλήσω σήμερα για την διαδοχική διερμηνία, ουσιαστικά για τα μπλοκάκια. Έχω μπροστά μου 3 μπλοκάκια, 3 διαφορετικών σχημάτων και θα σας πω κάποιες ιδέες και συμβουλές που μπορούν να βοηθήσουν τους φοιτητές της διερμηνίας αλλά και τους αρχάριους διερμηνείς. Καταρχάς, έχουμε το μπλοκάκι που είναι σε μορφή Β5. Τα μπλοκάκια αυτά τα βρίσκει κανείς πολύ εύκολα στα βιβλιοπωλεία. Το σημαντικό είναι ότι έχουν σπιράλ. Το σπιράλ είναι πολύ σημαντικό για να μπορεί κανείς να γυρίζει τις σελίδες του εύκολα χωρίς να τις χάνει. Όταν ξεκινούμε να εκπαιδευόμαστε, συχνά μπορεί να σας το έχουν πει και οι καθηγητές σας, αλλά το λέω και εγώ στους σπουδαστές μου, είναι ότι χωρίζουμε με μία κάθετη γραμμή την σελίδα, ούτως ώστε να έχουμε μικρότερο χώρο και έτσι να υποσυνείδητα να βοηθάμε το μυαλό και το χέρι μας να γράφει λιγότερα, άρα να εστιάζει περισσότερο στο μήνυμα που ακούει. Αυτό είναι μια συνήθεια την οποία μπορεί κανείς να διατηρήσει βέβαια αργότερα και σε όλη του την καριέρα. Το μπλοκάκι λοιπόν το χωρίζω εγώ κάπως έτσι, αυτή είναι από μια πραγματική δουλειά οι σημειώσεις μου και όταν τελειώσω τη σελίδα μου, ανοίγω το μπλοκάκι και συνεχίζω εγώ προσωπικά να γράφω στο πίσω μέρος, αλλά με τρόπο έτσι κάθετο. Δεν το γυρνάω και γράφω από εδώ, όχι. Γράφω με τρόπο κάθετο, ούτως ώστε μπορώ όταν θα κάνω τη διερμηνία μου να έχω οπτικά μεγαλύτερο εύρος πληροφοριών και έτσι να ξέρω καλύτερα πού πάω, ποιες είναι οι επόμενες ιδέες. Και φυσικά όταν τελειώνουμε το κομμάτι της διερμηνίας που έχουμε κάνει, διπλώνουμε τη σελίδα, την εκάστοτε, ας πούμε εδώ, ότι έχουμε τελειώσει, τελείωσε ο ομιλητής, το διπλώνουμε, αυτό λειτουργεί σαν σελιδοδείκτης, ούτως ώστε να μην χανόμαστε και να ξέρουμε από πού αρχίζει το επόμενο κομμάτι. Για μένα αυτό είναι το αγαπημένο μου μπλοκάκι προσωπικά, είναι το Β5. Υπάρχουν όμως και άλλα μπλοκάκια, υπάρχουν και άλλες συνήθειες. Ένα μπλοκάκι που βρίσκει κανείς επίσης εύκολα είναι αυτό, το reporter. Είναι πιο στενό και άρα δεν χρειάζεται να το χωρίσει κανείς και βολεύει, ειδικά θα έλεγα, αυτές δεν είναι σημειώσεις διερμηνίας, αυτό το μπλοκάκι βολεύει ειδικά όταν δουλεύεις σε γεύματα ή σε δείπνα, γιατί μπορεί εύκολα να το βάλεις στα γόνατά σου. Κάποιοι διερμηνείς, ειδικά στην αρχή, πειραματίζονται με πάρα πολλά σχήματα χαρτιού. Αυτό είναι πολύ καλό, ωστόσο πάντα πρέπει να κοιτάμε ένα πράγμα. Σε περιπτώσεις τέτοιες, για παράδειγμα έχουμε εδώ Α4, αυτό είναι ένα μπλοκ με ουσιαστικά κολλημένες σελίδες, οι οποίες ανοίγουν έτσι. Αυτό είναι ακατάλληλο απλώς και μόνο γιατί οι σελίδες μπορεί να ξεκολλήσουν και αν έχει συμβεί ο διερμηνέας να χάσει τις σελίδες του και να μην ξέρει την αρχή και το τέλος. Και αυτό είναι ιδιαίτερο αγχωτικό από ό,τι καταλαβαίνετε. Εφόσον βέβαια επιθυμείτε να δουλέψετε σε σελίδες Α4, μπορείτε να το κάνετε πάλι χωρίζοντας ίσως την σελίδα ή και όχι, αυτό είναι μια προσωπική επιλογή και να δουλέψετε. Αρκεί να υπάρχει σπιράλ, σε αυτό είμαι πραγματικά πολύ αυστηρή, δηλαδή το λέω ότι είναι μια πολύ καλή συμβουλή να υπάρχει πάντα μπλοκ. Σπιράλ. Είχα φοιτητή ο οποίος δούλευε μέχρι και με μπλοκ ζωγραφικής για παιδιά, το οποίο μπορεί να άνοιγε σαν τετράδιο, αλλά τον βόλευε. Το αποτέλεσμα ήταν καλό, η διαδοχική του ήταν πολύ καλή, οπότε η μέθοδος δεν ήταν τόσο σημαντική. Επίσης, όταν κάνουμε διαδοχική, το άλλο δεύτερο εργαλείο είναι τα στυλό μας. Εγώ χρησιμοποιώ συγκεκριμένα στυλό που με βολεύουν ή μου πηγαίνουν στο χέρι, πάντα έχουμε 2 στυλό μαζί μας. Κάποιοι θέλουν μολύβι, κάποιοι θέλουν μακαδωράκι, οτιδήποτε έχετε, πάντα να φροντίζετε να έχετε backup. Και αυτές είναι οι συμβουλές μου, οι πρακτικές συμβουλές για την διαδοχική. Θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!